Δεν θέλω να σας ανάψω τα αίματα, αλλά... Καφεδάκι θέλετε? Εσύ ξυπνήσες επιτέλους? Τι εννοείται ξύπνησα? Εννοείται, ξέρω εγώ τώρα, πρώτη φορά. Από πάντα ξύπνιο. Όχι. Τώρα είσαι υποψήφιος, τώρα είναι αλλιώς. Ναι. Πώς νιώθεις τώρα εσύ? Το ίδιο πράγμα. Ναι. Εγώ το 100% θα δώσω πάλι. Είναι ένα μικρό push, εννοείται, το ότι είμαι υποψήφιος. Ναι, μπορεί να φύγεις. Ποιον θα θέλατε, ας πούμε, ξέρω εγώ να ρωτήσω έτσι, okay. Ποιον θέλετε να δώσουν οι καθηγητές, ποιον να δώσουν? Είναι πολύ κοντά. Τώρα, ναι. Το ίδιο πράγμα είναι. Μιλώντας δεν είναι ωραία που λέτε το ίδιο πράγμα. Όχι, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Να σας εξηγήσω. Ενώ ότι εγώ κάθε φορά που ας πούμε, έχω βγει υποψήφια για άλλες φορές από τους κριτές, όχι από τους καθηγητές. Βρες, παιδί μου, αν δεν σε δώσουν τώρα, θα πας κατευθείαν τελικό. Αυτό που λέτε. Το ίδιο πράγμα είναι. Για σένα το ίδιο είναι. Όχι. Τότε γιατί μου λες? Για να είσαι ευγενικά? Όχι. Για ποιο λόγο? Θέλω να σε επιλογήσω. Γιατί με βάζεις στην πλάτη. Γιατί υπάρχει και το ενδεχόμενο της αγάπης του κοινού. Πάντα θέλουμε να δεχτούμε την αγάπη του κοινού. Το να είσαι ο αγαπημένος του κοινού και αυτό είναι μια ανταμοιβή. Δηλαδή, αν ήμασταν στο παλιό Fame Story και ήμουν ο μικρούτσικος, θα σε ρωτούσα τώρα. Από αυτό, αυτό σου λείπει? Όχι, η ανταμοιβή? Δεν μου λείπει. Η αγάπη? Πολλές φορές μου λείπει η αγάπη. Πολλές φορές. Νομίζω σε όλες μας λείπει. Γενικά, σε όλους λείπει η αγάπη. Και νομίζω ο καλλιτέχνης δεν έχει να κάνει μόνο με τον καλλιτέχνη, έχει να κάνει με τον άνθρωπο, εγώ νομίζω. Έτσι θα πάει τώρα. Εσείς οι δύο χτυπιέστε, εσείς οι δύο χτυπιέστε, εσείς οι δύο χτυπιέστε. Όχι. Χτυπιέστε. Εντάξει. Το ξέρω εγώ για τη θέση, ας πούμε. Όχι. Καθόλου. Όχι μόνο. Δεν μπορώ. Ξενερώνω εγώ με αυτό το πράγμα. Τι να κάνω. Είναι ας κερδίσει ο καλύτερος. Αυτό είναι. Τι βλακίες είναι. Γιατί? Είναι υγιής ανταγωνισμό. Μα με τον εαυτό μας πρέπει να παλεύουμε. Αυτό είναι Σωτήρη. Να πω εγώ κάτι. Τι λες, παιδί μου? Δηλαδή πάει, ας πούμε, τώρα πείτε κανένα αθλητή, πρωταθλητή. Πείτε, ξέρω, ο τύπος ο δικός μας, ο καταπληκτικός. Ο Τεντόγλου. Ο Τεντόγλου, ας πούμε. Δεν σκέφτεται ότι θέλω να φάω τον τάδε. Όχι. Δεν ξέρω. Άμα δείτε συνεντεύξεις του Τεντόγλου, είναι από τα καλύτερα παιδιά. Τώρα πήρες ένα παράδειγμα από τον Τεντόγλου, πιστεύω. Είπα τώρα. Ο πιο που δεν τον ενδιαφέρει. Συγγνώμη, δηλαδή. Το θέμα είναι. Συγγνώμη, κότσο μου. Άμα θέλω να κερδίσω, είμαι κακός? Όχι, δεν ρωτάω και τον εαυτό μου. Τι έχω κερδίσει την αγάπη του κοινού? Όχι. Ρε εσύ, Άννα μου, άκουσε με κάτι. Σας το είπα προχτές πολύ ομά. Και στο τώρα. Σε 2 εβδομάδες μπορεί να μην σε ξέρει κανένα. Όχι, δεν το λέω προσβλητικά σε σένα. Δεν το παίρνω για Ή η άλλη άκρη, να έχεις ένα συμβόλαιο με την Panic που και πάλι σκάψιμο. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Αν νομίζεις ότι τώρα αρχίζει. Δεν τελειώνει κάτι για κανέναν μας. Έχουμε στην Ελλάδα αυτό. Γιατί, παιδί μου, τι έχει πιάσει? Όχι, δεν έχει πιάσει κάτι. Απλά είναι πολύ απόλυτο αυτό που λέτε. Αλήθεια. Δεν θέλω να σας... Όχι, δεν θα πάμε κόντρα, μην φοβάσαι. Όχι, ενώ ότι εγώ πάντα, δεν ξέρω αν είναι ρομαντισμός ή το οτιδήποτε. Αυτό που κάνεις δεν είναι ρομαντισμός, είναι σαν άγνοια κινδύνου, σαν να μην ξέρεις που είσαι. Όχι, απλά θεωρώ ότι πρέπει γενικά και η ιδεολογία μου και αυτό που έχω σαν στο μυαλό μου για το μέλλον είναι ότι θέλω στη μουσική μου, στη μουσική μου ταυτότητα να αναμίξω διάφορες μουσικές κουλτούρες. Αγαπώ το δημοτικό τραγούδι. Δηλαδή, έχω βάλει... Βαριέμαι αριστεία. Γιατί όμως? Συνέχεια λέω τραγούδια του Αηδονίδη. Δηλαδή γνωρίζω πολύ καλά το δημοτικό τραγούδι. Και γνωρίζω και πάρα πολύ καλά το gospel, τη soul, την R&B. Θεωρώ ότι ο τραγουδιστής και ο καλλιτέχνης πρέπει να έχει μια σφαιρική γνώση. Παναγία μου, μαζί κάνει ένα βίντεο και να το γράψει αυτό το πράγμα που μου κάνει σε μάθημα. Όχι, δεν σας κάνω μάθημα. Απλά. Όχι, το ύφο. Έχεις ένα ύφο, Παναγία μου, αν ήμασταν αλλού. Άρα, αριστεία. Καλύτερα ένας άνθρωπος να σιωπά παρά να μιλά. Δεν ξέρω. Εγώ δεν... Νομίζω ότι κάνουμε γόνιμο διάλογο εδώ. Εντάξει, διάλογο. Κάνεις ότι τα ξέρεις όλα. Αυτό με ενοχλεί εμένα προσωπικά. Όχι ότι εγώ τα ξέρω όλα, δεν τα ξέρω, αλλά είμαι λίγο παραπάνω χρονάκι από σένα εδώ μέσα. Και ξέρω λίγο την αγορά λίγο καλύτερα. Ξέρω τι μπορεί να λειτουργήσει. Έχεις μια πολύ καλή φωνή, έχεις μια πολύ καλή μουσική παιδεία. Αν δεν βρεις δρόμο, δεν θα υπάρχεις σε ένα μήνα. Για σένα το λέω, για το καλό σου το λέω.
Αν μπούμε στη διαδικασία του ιδεολογία μου και να αναμίξω και να. Δεν θα λειτουργήσει αυτό. Εννοείται ότι Τώρα, εάν σε αυτό το α που θα σου πει προσθέσεις και 2 πραγματάκια άλλα, ναι, μέσα να φέρεις ένα καινούριο στοιχείο. Το κάνανε κατά καιρούς πολλοί. Δεν πρέπει να πηγαίνουμε πάντα στην περπατημένη. Το ακούω κι αυτό. Αλλά ότι ήρθε ξαφνικά η αριστεία για να ανατρέψει την ελληνική δισκογραφία, δεν το ακούω εγώ αυτό το πράγμα. Εσένα περίμενα με αριστεία μου να αλλάξουμε το σύστημα. Μα δεν μίλησα με τόσο Πόσοι άλλοι πριν από σένα. βαρύγδουπα λόγια. Βαρύγδουπα λόγια. Με τις κουλτούρες, τι είναι αυτό, η έκθεση ιδεών κάνουμε. Θέλω να είσαι φυσιολογικός άνθρωπος, down to earth. Μπορείς να είσαι για 5 λεπτά μαζί μου φυσιολογικός άνθρωπος? Μα αυτή είμαι. Όχι. Αυτή είναι η φυσικότητά μου. Δεν είναι. Τώρα προσπαθείτε να με περιορίσετε. Όχι, δεν προσπαθώ να σε περιορίσω καθόλου. Νομίζω ότι αυτή είμαι. Αυτό είναι το λεξιλόγιο μου. Δεν μπορώ να αλλάξω. Δεν μπορώ να instantly, ας πούμε, να μιλήσω με ένα διαφορετικό λεξιλόγιο. Αυτό είναι το λεξιλόγιο μου. Δεν είπα να χρησιμοποιήσετε αργό του δρόμου. Το έχει η Άννα αυτό. Ναι. Κατεβαίνει κάτω στον δρόμο και τελείωσε. Αυτή είναι η φυσικότητά μου. Για καλό το λέω. Ναι, μπορώ να μιλάω και έτσι πάντως. Σαν τον Παμπινιώτη ξαφνικά έτσι, κατάπια με μια εγκυκλοπαίδεια. Όχι ρε παιδί μου, αυτά τα βαρύγδουπα, σου λέω και πάλι, δηλαδή δεν ξέρω. Δεν με συγκινούν εμένα αυτά τα πράγματα. Εμένα προσωπικά δεν με συγκινούν. Τι έχει συμβεί τώρα? Δεν ξέρω, νομίζω ότι... Παρεξηγήθηκες? Όχι, δεν είναι. Νομίζω ότι εσείς έχετε παρεξηγήσει αυτά που είπα. Αυτό εννοώ. Αν παρεξηγήθηκες από... το ίδιο πράγμα λέμε. It's okay. Κατάλαβα αυτό που λέτε. Μήπως δεν κατάλαβες αυτό που λέω, ρε? Ορίστε. Μήπως δεν κατάλαβες αυτό που λέω? Τους φοβάμαι και είναι